Κύριε Παναγολιόπουλε, μιλήστε μας για την επιστροφή των αγώνων H1. Είναι μια προσπάθεια που καταβάλω για δεύτερη φορά για να γυρίσουμε τον κόσμο των μαχητικών τεχνών σε διάφορα αγωνίσματα. Τα H1 πιστεύω ότι είναι σε μια πιο στέρεη και σοβαρή βάση, μαζί με νέους συνεργάτες, προπονητές, συλλόγους, δασκάλους και παίκτες. Για ποιο λόγο δεν γινόντουσαν μέχρι τώρα, είχαν σταματήσει, ας πούμε? Περίπου τα τελευταία 2 χρόνια είχαν σταματήσει τα H1 μετά από 3 συνεχόμενες επιτυχημένες διοργανώσεις. Υπήρχαν κάποια προβλήματα ομοσπονδιακά τα οποία μπλοκάρανε τα H1. Ξεπεραστήκανε πολύ μεγάλο κόπο και βοήθεια αρκετών δασκάλων και τώρα τα H1 κάνουν το γύρισμά τους πάλι. Βλέπουμε ότι βγάζετε ένα site σχετικά με το H1. Μιλήστε μας γι' αυτό. Βγάζουμε ένα ηλεκτρονικό περιοδικό, το οποίο δεν θα είναι μόνο για τα H1, θα είναι γενικότερα για όλες τις μαχητικές τέχνες. Το κάνω αυτό για να στηρίξω και με μια προσπάθεια τους δασκάλους, τους συλλόγους, για να βοηθήσουμε να αναβιώσουμε ξανά όλα τα είδη των μαχητικών τεχνών. Δηλαδή θα γίνουμε ανταγωνιστές? Γιατί το θέτε, κύριε Κουδούνα, θα γίνουμε ανταγωνιστές? Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω το ηλεκτρονικό περιοδικό του Dynamic Sport. Είναι μεγάλη τιμή για αυτό που έκανε σήμερα, αλλά και μας στηρίζει ανέκαθεν. Αλλά δεν θα γίνουμε ανταγωνιστές, γιατί να μην γίνουμε και συνεργάτες. Θα δείξει το μέλλον. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά.